Έτσι λοιπόν η πρώτη επίθεση είναι για τον ΠΑΟΚ. Το σουτ από τον Φασούλα, rebound του Γιαννάκη, και θα δούμε τώρα την απάντηση του Άρη. Πασάρι στον Βίλτζερ, κόβει εντυπωσιακά ο Φασούλας, αλλά έχει αντίθετη γνώμη ο Κώστας Δρίγας, που χρεώνει με φάουλ πάνω στο σουτ, άρα 2 βολές τον Φασούλα. Ξανά η φάση, η πάσα του Γιαννάκη, ο διαιτητής θεωρεί φάουλ το κόψιμο του Φασούλα, και έτσι λοιπόν ο Βίλτζερ θα στοχίσει στην πρώτη ελεύθερη βολή, ενώ έχουν περάσει 15 δευτερόλεπτα από την έναρξη του αγώνα. Rebound του Jones, Πρέλεβιτς. Ο Άρης έχει ξεκινήσει με man to man, όπως και την Τετάρτη. Επί 40 λεπτά ο Ιωαννίδης δεν άλλαξε αμυντικά πλάνα. Πάνω στον Κόρφα ο Γκάλης, όπως και την Τετάρτη. Στο Jones ο Μισούνοφ αυτή τη φορά και όχι ο Γιαννάκης. Ο Jones θα πετύχει το καλάθι και ταυτόχρονα έχει κερδίσει και το φάουλ από τον Μισούνοφ, ενώ το σκορ είναι 2-0. Εδώ το καλάθι του Jones. Μάικλ Jones, 22 ετών, ύψος 2-2. Παραμένει το 2-0. Η επίθεση του Άρη με τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Με άμυνα men to men έχει ξεκινήσει και ο ΠΑΟΚ. Τον Γκάλι μαρκάρει ο Κόρφας και τον Σούμποτιτς, που έκανε τη μεγάλη ζημιά στον ΠΑΟΚ την Τετάρτη με τα 7 στα 11 τρίποτα, μαρκάρει ο Μακαράς. Έγινε το λάθος στην προσπάθεια του Γκάλι και η σειρά του ΠΑΟΚ με τον Κόρφα. Πρέλεβιτς περνάει στον Φασούλα, που θα στοχίσει από πολύ πλεονεκτική θέση. Προφανώς ήθελε να καρφώσει, αλλά κάτι δεν του πήγε καλά. Σούμποτιτς, και έχουμε επιθετικό φάουλ από τον Σούμποτιτς. Είναι το δεύτερο φάουλ με το οποίο χρεώνεται ο Άρης, και τα δύο έχουν καταλογιστεί του Σούμποτιτς. Από την άλλη πλευρά ένα φάουλ έχει ο Φασούλας. Τζον Κόρφας, ο στρατηγός στο παιχνίδι του ΠΑΟΚ, προσπαθεί να ξεμαρκαριστεί ο Jones από την άμυνα του Μισούνο. Περνάει ο Jones από την εσωτερική, μια πολύ δύσκολη προσπάθεια, και 4-0 με πρωταγωνιστή το Μάικλ Jones. Γιαννάκης, το σουτ με ταμπλό, και είναι η σειρά του Άρη να πετύχει το πρώτο του καλάθι με τον αρχηγό της εθνικής ομάδας, τον Παναγιώτη Γιαννάκη. 4-2, 18 λεπτά και 16 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Τζον Κόρφας επιμένει μόνος του και γίνεται το φάουλ από τον Γκάλι. Παρουσιάζουν μεγάλο ενδιαφέρον οι προσωπικές αναμετρήσεις του Γκάλι με τον Κόρφα, που ξεκίνησαν ουσιαστικά από την Τετάρτη. Ο Κόρφας όμως δεν βρέθηκε στην καλύτερη ημέρα του από επιθετικής πλευράς, σημείωσε μόνο 2 πόντους. Αντίθετα ο Γκάλης πέτυχε 21. Γηπεδούχος είναι ο ΠΑΟΚ, το σκορ 4-2. Ένα φάουλ ο Γκάλης, 2 Σούμποτιτς, και η σειρά του Κόρφα, που αυξάνει σε 5-2 για λογαριασμό του ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ που έχει ξεκινήσει καλύτερα από τον Άρη, όπως και στον προηγούμενο αγώνα, αλλά βέβαια ακόμη είναι πάρα πολύ νωρίς, όχι μόνο για συμπεράσματα αλλά και για προβλέψεις. 6-2 υπέρ του ΠΑΟΚ με τον Τζον Κόρφα. Γιαννάκης, ενώ τον παρακολουθεί ο Πρέλεβιτ. Βγαίνει από τα σκριν ο Σούμποτιτς. Ο Γκάλης στην κορυφή της ρακέτας. Πασάρι στον Βίλτζερ. Έξοχη προσπάθεια από την πλευρά του Άρη αυτή τη φορά. Το κάρφωμα από τον Καναδό, και το σκορ γίνεται 6-4. Κόρφας απέναντι σε οργανωμένη άμυνα. Αυτή η επίθεση του ΠΑΟΚ με τον Jones. Το jump shoot του Αμερικανού. Μαζεύει εύκολα την μπάλα ο Βίλτζερ. Ο Φασούλας είχε φύγει από τη θέση του και γίνεται το φάουλ από τον Πρέλεβιτς. Ο σημερινός αγώνας είναι ο 55ος στην ιστορία των δύο ομάδων, ενώ ξαναβλέπουμε το φάουλ. Ο Άρης έχει κερδίσει 38 παιχνίδια, ο ΠΑΟΚ 16. Μισούνοφ. Γκάλης, το jump shoot
Μαζεύει τελικά την μπάλα ο Κόρφας. Προσπαθεί να δημιουργήσει προϋποθέσεις ευνηδιασμού. Πασάρει στον Πρέλεβιτς. Rebound τελικά από ποιον? Έχουμε τζάμπολ, όπως δείχνει ο κύριος Ρίγας, έχω την εντύπωση, μεταξύ Φασούλα και Σούμποτιτς. Σηκώνεται και ο Σούμποτιτς, ο μεγάλος πρωταγωνιστής του τελευταίου αγώνα, με 29 πόντους και 7 στα 10 τρίποντα, 7 στα 11 τρίποντα, και θα γίνει τζάμπολ ανάμεσα, όχι στον Σούμποτιτς, τελικά θα δούμε ποιοι θα πηδήσουν. Βέβαια, είναι ο Σούμποτιτς και ο Φασούλας, αυτοί διεκδίκησαν την μπάλα όταν ο Κώστας Ρίγας έδωσε το τζάμπολ. Κερδίζει ο Φασούλας. Το σουτ 3 πόντων από τον Πρέλεβιτς. Το πρώτο εύστοχο τρίποντο στον αγώνα και το σκορ γίνεται 9-4 για τον ΠΑΟΚ με τον Μπάνε Πρέλεβιτς. Από τον Γουίλτζερ στον Γκάλι. Προσπάθησε να κόψει ο Τζόουνς και φάουλ από τον Φασούλα, είναι το δεύτερο φάουλ πάνω στον Γουίλτζερ. Ενώ το σκορ είναι 9-4 υπέρ του ΠΑΟΚ. Ξανά η φάση. Το φάουλ από τον Παναγιώτη Φασούλα στον Γκρέγκ Γουίλτζερ. 2 φάουλ ο Φασούλας, όσα έχει και ο Σούμποτιτς από την άλλη πλευρά. Και ο Άρης μειώνει σε 9-5 με τον Καναδό, που και αυτό σε λίγες μέρες θα επιστρέψει στην εθνική ομάδα της χώρας του, από την οποία απουσίασε πέρσι, για να τη βοηθήσει να προκριθεί στο παγκόσμιο πρωτάθλημα. Το παιχνίδι συνεχίζεται με τον Πρέλεβιτς. Κόρφας, έχει ακόμα ο ΠΑΟΚ 17 δευτερόλεπτα στη διάθεσή του. Πρέλεβιτς, Τζόουνς σε θέση 4, πήγε να παίξει με πλάτη στο καλάθι, ίσως δεν έχει συνηθίσει αυτή τη θέση. Και έχει γίνει το φάουλ από τον Κόρφα πάνω στον Γκάλι. 3 ομαδικά φάουλ σε βάρος του Άρη, 4 σε βάρος του ΠΑΟΚ. Είναι το πρώτο του Κόρφα. Από τον Γιαννάκη στον Γκάλι, που παρακολουθείται πάντα από τον Κόρφα. Με ταμπλό ο αρχηγός του Άρη. 9-8 μειώνει ο Άρης που έχανε με 9-4. Άλλο ένα βήμα του Γκάλι προς ένα ρεκόρ που έχει οριοθετήσει, να ξεπεράσει τον Απόστολο Πόντο και να μπει δεύτερος στη λίστα των scorers όλων των εποχών. Γιαννάκης από το rebound του Μισούνο. Πασάρι στον Γουίλτζερ. Ό,τι ο Φασούλας αυτή τη φορά καθαρά, όπως έδειξαν οι διαιτητές. Πρέλεβιτς, η πάσα στον Τζόουνς, εντυπωσιακά, και το σκορ γίνεται 11-8. Ξανά η φάση, το εντυπωσιακό κάρφωμα του Τζόουνς, που έχει ένα ρεκόρ, μπορούμε να το πούμε, εναντίον του Άρη. Έπαιξε 3 φορές και πέτυχε εισάριθμες φορές 30 πόντους. Ούτε έναν λιγότερο, ούτε έναν περισσότερο σε κάθε μάτς. Κόβει ο Τζόουνς την προσπάθεια του Γουίλτζερ. Κόρφας, αλλά έχει επιστρέψει ο Άρης. Τζόουνς. Πρέλεβιτς, περνάει, γίνεται το λάθος και πάει ο Γκάλης για το 1 εναντίον κανενός. Κάνει όμως το λάθος στην προσπάθειά του να αποφύγει το μαρκάρισμα του Κόρφα, την γρήγορη επιστροφή μάλλον του Κόρφα. Διπλή τρίπλα, το βλέπουμε εδώ. Καθαρή φάση. 11-8 υπέρ του ΠΑΟΚ. 15 λεπτά και 18 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του ημιχρόνου. Βασούλας, πασάρι στον Μακαρά. Αυτός ψύχρεμα θα σημαδέψει το καλάθι του Άρη από τη γραμμή των 6-25. 14-8 λοιπόν, προηγείται ο ΠΑΟΚ, έχοντας πάρει μια διαφορά 6 πόντων. Ο Άρης δεν αλλάζει άμυνα. Ο ΠΑΟΚ, δεν αλλάζει άμυνα. Αλλά έχει χρεωθεί με 3 δευτερόλεπτα ο Μισούνο. 14-8 λοιπόν το σκορ, 14 και 53 πριν τελειώσει το παιχνίδι στο πρώτο ημίχρονο. Πάντα σε μεν του μεν ο Άρης, με τον Γκάλι στον Κόρφα και τον Μισούνοφ πάνω στο Τζόουνς. Φασούλας, κίνηση pivot με επιτυχία από τον αρχηγό του ΠΑΟΚ και καλύτερο του παίκτη στο προηγούμενο παιχνίδι. 16-8 double score, ο ΠΑΟΚ επιμένει.
Έχει επιβάλει τον ρυθμό του και είναι καλύτερος μέχρι τώρα από τον Άρη. Rebound από ποιον? Προσπάθησε μάλλον ο Σούμποτιτς, δεν πρόλαβε. Η μπάλα για τον ΠΑΟΚ που έχει μια ακόμη ευκαιρία να αυξήσει, ενώ ο Πολίτης ζητάει ψυχραιμία από τους παίκτες του. Εδώ ο Κόρφας που εναντίον του ΠΑΟΚ έχει ένα μέσο όρο 21 πόντων εναντίον του Άρη. Jones. Φασούλας για τον Μακαρά. Πρέλεβιτς. Η μπάλα περνάει στη ρακέτα. Ο Φασούλας είναι εύστοχος για μια ακόμη φορά. Και time out που εσπευσμένα ζητάει ο Ιωαννίδης, βλέποντας το σκορ να έχει γίνει 18-8 υπέρ του ΠΑΟΚ. Εμείς θα ακούσουμε τις οδηγίες του Κώστα Πολίτη. Προς αποφυγή παρεξηγήσεων θα τονίσουμε και πάλι ότι ο Γιάννης Ιωαννίδης, αντίθετα με τον Κώστα Πολίτη, όπως έχει δηλώσει από καιρό, δεν επιθυμεί τα μικρόφωνα της ΕΡΤ στη διάρκεια των time out. Σεβαστή βεβαίως η επιθυμία του. Ξαναρχίζει λοιπόν το παιχνίδι που βρίσκει τον ΠΑΟΚ να προηγείται με 18-8, και ενώ απομένουν 13 λεπτά και 57 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το πρώτο ημίχρονο. Γκάλης. 18-10 από τον αρχικό του Άρη, τον Νίκο Γκάλη, και η σειρά του ΠΑΟΚ με τον Τζον Κόρφα. Συνεχίζει η ίδια πεντάδα για τον Άρη και η ίδια άμυνα. Ο Τζόνς όμως φτάνει στο καλάθι και δεν έχει παρά να αφήσει την μπάλα. 20-10 για μια ακόμη φορά, double score υπέρ του ΠΑΟΚ. Γιαννάκης. Την ίδια άμυνα συνεχίζει και ο ΠΑΟΚ. Γκάλης περνάει την μπάλα στο Βίλτζερ. Το καλάθι από τον Καναδό. Εδώ ο Γκρέγκ Βίλτζερ. Το σκορ γίνεται 20-12, 13 λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο ΠΑΟΚ με τον Κόρφα. Και ενώ, ναι, πραγματικά από το time out και πέρα έχει αλλάξει από ό,τι φαίνεται η άμυνα του Άρη, και ο Γιάννης Ιωαννίδης, προδίδοντας τις αρχές του, αν και βέβαια ο σκοπός αγιάζει τα μέσα για τους προπονητές, έχει γυρίσει την άμυνά του σε μια ζώνη 3-2. Rebound από τον Σούμποτιτς. Η πάσα ευνηδιασμού του Γκάλη για τον Βίλτζερ. Ο Κόρφας κερδίζει το rebound και δημιουργεί προϋποθέσεις ευνηδιασμού, αλλά γίνεται το λάθος στη συνεννόησή του με τον Πρέλεβιτς. Γκάλης, ενώ ο Άρης χάνει με 12-20. Νέο καλάθι από τον αρχηγό του Άρη, 20-14, μειώνει ο Άρης. ΠΑΟΚ λοιπόν στη δεύτερη επίθεση του εναντίον της ζώνης του Άρη. Μια ζώνη που προφανώς έχει σκοπό να σταματήσει την επίθεση του ΠΑΟΚ, που μέχρι στιγμής δουλεύει αρκετά καλά, και είναι η τρίτη φορά που ο Παναγιώτης Φασούλας από την ίδια θέση ευστοχεί με jump shoot. 22-14, συντηρείται το προβάδισμα του ΠΑΟΚ. Κόβει εντυπωσιακά ο Φασούλας το shoot του Βίλτζερ. Ο ευνηδιασμός, προσπαθεί να κάνει το ίδιο και ο Γιαννάκης, αλλά ο κύριος Κορομιλάς, που είχε άμεση αντίληψη αφού βρισκόταν κάτω από το καλάθι, χρεώνει με φάουλ τον Γιαννάκη. Εδώ ο Παναγιώτης Γιαννάκης, ενώ το σκορ είναι 22-14, και ξανά η φάση. Πλάνα από την εξέδρα και ο Μπάνε Πρέλεβιτς, πρωτοετής τα λέγαμε στον ΠΑΟΚ.
Κάνει το σκορ 23-14 ο πρώην παίκτης του Ερυθρού Αστέρα, που είχε μια καλή αρχή στο ελληνικό πρωτάθλημα με 20 πόντους μεσόωρο. 24-14, πάντα καλύτερος ο ΠΑΟΚ. Και φάουλ από τον Μακαρά στον Σούμποτιτς. Ξανά η φάση. Ο Άρης θα παίξει την μπάλα απ' έξω με τον Μισούνο, που τουλάχιστον στα πρώτα 10 λεπτά και όσο ο Άρης έπαιζε μεν του μεν δεν κατάφερε να σταματήσει τον Τζόνς. Αλλά είναι η ώρα του Γιαννάκη να πετύχει το καλάθι 3 πόντων, να μειώσει σε 24-17. Και πάντα σε άμυνα ζώνης ο Άρης. Πρέλεβιτς. 26-17. Ο Πρέλεβιτς προέρχεται από την ίδια σχολή, την Ιουγκοσλαβική, όπως και ο Σούμποτιτς, που έκανε το δικό του παιχνίδι απέναντι στη ζώνη του ΠΑΟΚ την Τετάρτη. Θα δούμε σήμερα τι θα γίνει. Στο μεταξύ χρεώνεται με επιθετικό φάουλο Μισούνοφ πάνω στον Φασούλα. Ξανά η φάση. Και ο Ιωαννίδης κρίνει πως είναι η ώρα του Νίκου Φιλίππου να πάρει τη θέση του Μισούνοφ. Το σχήμα του Άρη γίνεται πιο ελαφρύ, πιο γρήγορο με τον Φιλίππου. Ο Άρης που συνεχίζει να παίζει άμυνα ζώνης. 26-17 λοιπόν. Κόρφας που δεν βιάζεται, καθώς ο ΠΑΟΚ ελέγχει το παιχνίδι. Το jump shoot από τον Αμερικανό. Η μάχη για το rebound με νικητή τον Γιαννάκη. Ο Γκάλης τον Σούμποτιτς. Το jump shoot. Βίλτζερ κόβεται από τον Τζόνς. Προλαβαίνει την μπάλα ο Πρέλεβιτς. Πρέλεβιτς το σουτ 2 πόντων. Δεύτερο συνεχόμενο καλάθι από τον ίδιο παίκτη και 28-17. Η μεγαλύτερη μέχρι στιγμή διαφορά, 11 πόντι υπέρ του ΠΑΟΚ. Ο ΠΑΟΚ που, επαναλαμβάνω, παίζει σήμερα το τελευταίο του χαρτί. Για να κερδίσει το πρωτάθλημα πρέπει οπωσδήποτε να ισοφαρίσει για να κρυφούν όλα πια την ερχόμενη Τετάρτη στο ίδιο γήπεδο. Κόρφας. Που δίνει τις οδηγίες στους συμπαίκτες του. Έχει 12 δευτερόλεπτα ακόμη ο ΠΑΟΚ στη διάθεσή του. Πρέλεβιτς. Κάνει το σουτ παρά την πίεση του Γιαννάκη. Επιθετικό rebound από τον ίδιο παίκτη. Αλλά ο Πρέλεβιτς χρεώνεται με βήματα αυτή τη φορά. Βλέπει όμως. Χάνει και επιμένει για να πετύχει το καλάθι ύστερα από το λάθος στην πάσα του Βίλτζερ. Και το σκορ γίνεται 30-17. Μια διαφορά 13 πόντων υπέρ του ΠΑΟΚ. Απέναντι σε έναν Άρη που δείχνει να έχει ευνηδιαστεί από τον τρόπο παιχνιδιού του ΠΑΟΚ. Ο Βίλτζερ πέτυχε το καλάθι με το follow στην πρώτη προσπάθεια του Φιλίππου. 30-19. Ο ΠΑΟΚ με τον Κόρφα. Παραλίγο να κάνει το λάθος, όχι τελικά το έκανε, όπως δείχνει ο κύριος Ρίγας. Έπαθε ό,τι και ο Γκάλης νωρίτερα. 30-19 υπέρ του ΠΑΟΚ, ενώ μένουν 8 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα για το τέλος του ημίχρονου. Ένα πρώτο ημίχρονο που μέχρι στιγμής είναι αφιερωμένο, θα λέγαμε, στον ΠΑΟΚ. Η απάντηση του Σούμποτιτς. Και ο Άρης από τους 13 πόντους μειώνει στους 9, 30-21. Ο Άρης που στο μεταξύ έχει γυρίσει και πάλι την άμυνά του. Η μπάλα για τον ΠΑΟΚ, απέτυχε ο Βίλτζερ να τη συγκρατήσει. Με την είσοδο λοιπόν του Φιλίππου, ο Ιωαννίδης γύρισε και πάλι την άμυνα, αποζώνησε μεν του μεν με τον Φιλίππου στο Τζόουνς. Και time out, ενώ ξαναβλέπουμε την τελευταία φάση. Τζόνι, τώρα παίζει ο Φιλίππου. Παίζει ένα, κοίτασε, όπως λέμε ένα και φεύγει από το... Όχι, ο Φιλίππου
παίζει. Το ήξερε. Παναγιώτης. Νίκο. Άννα. Εσύ πήγαινε με τρίπλα και φύγε. Είναι αδύνατος. Στο μεταξύ έγινε μια αλλαγή από τον ΠΑΟΚ. Ο Πολίτης απέσυρε τον Μακαρά και έβαλε στη θέση του τον Νίκο Σταυρόπουλο. Αλλαγή όμως έγινε και από πλευράς ΠΑΟΚ. Άρη, επανήλθε ο Μισούνοφ στη θέση του Βίλτζερ. Jones θα κάνει τελικά το σουτ. Στο ξεκίνημα της προσπάθειάς του όμως έχει καταλογιστεί το φάουλ στον Φιλίππου. Εδώ ο Κώστας Δρίγας διαιτητεύει για 8η φορά τα τελευταία 7 χρόνια παιχνίδι Άρη ΠΑΟΚ. Για δεύτερη φορά με τον ίδιο παρτενέρ, τον Κορομιλά, που με τη σειρά του σφυρίζει για τρίτη φορά στο κλασικό ντέρμπι της δεκαετίας. «31-21 και 32-21». Η διαφορά στους 11 πόντους πάλι από τον Μάικλ Τζόουνς. Πάντα σε men to men ο ΠΑΟΚ με τον Κόρπα στον Γκάλι, τον Πρέλεβιτ στον Γιαννάκη και τον Σταυρόπουλο στο Σούμποτιτς. Μακρινό rebound από τον Φιλίππου. Γκάλης, για να δούμε την επιλογή του, εκεί είναι κλεισμένος υπό την απειλή του Φασούλα, όμως ο αρχηγός του Άρη θα βρει τη διέξοδο και μειώνει σε 32-23. Κόρφας, Jones. Τελικά έχει δοθεί επιθετικό φάουλ από τον Σταυρόπουλο, ενώ το σκορ είναι 32-23. Πραγματικά είναι το πρώτο φάουλ του Σταυρόπουλου. Βλέπετε τι έγινε. Προσπάθησε να κάνει το screen για να πάει μπάλα στον Πρέλεβιτς. Ο Άρης με τον Γιαννάκη. Προσπαθεί να κλέψει ο Κόρφας. Ο Γκάλης επιμένει, έχει ακόμη 10 δευτερόλεπτα. Έκανε το σπάσιμο της μέσης για να αποφύγει το κόψιμο. Επιμένει ο Γκάλης, που έκανε μόνος του όλη την επίθεση και μειώνει σε 32-25. Πρέλεβιτ, jump shoot μπροστά στον Μισούνο. Rebound τελικά από τον Γκάλη. Προσπαθεί για τον ευνηδιασμό. Φιλίππου μπερδεύεται και τελικά γίνεται το φάουλ από τον Σταυρόπουλο. Στη φάση αυτή βρέθηκαν αντιμέτωποι οι δύο καλύτεροι φίλοι. Τους χωρίζουν πολλά βέβαια, αφού παίζουν στις ομάδες που είναι μεγάλοι αντίπαλοι. Άρα τους ενώνουν ακόμη περισσότερα. Γιαννάκης. Πάντα στην ίδια άμυνα ο ΠΑΟΚ. Δεν αλλάζει ο Πολίτης με τον Jones πάνω στον Μισούνοφ. Το σου του Φιλίππου. Δούλεψαν τα block-out του ΠΑΟΚ εκεί. Βασικά με τον Jones. Να εδώ ο Αμερικανός και φάουλ του Φιλίππου, πρέπει να είναι το δεύτερο, ναι, πάνω στον Αμερικανό, για τον οποίο ο Πολίτης, όπως και για άλλους παίκτες βέβαια, ελπίζει πως δεν θα κουραστεί στο δεύτερο ημίχρονο, κάτι που ήταν ολοφάνερο την Τετάρτη. Άλλος ο Jones του πρώτου ημιχρόνου των 23 πόντων, άλλος ο Jones του δεύτερου ημιχρόνου. Κόρφας. Πασούλας κάνει το pivot με αντίπαλο τον Μισούνο. Κερδίζει το rebound το Φιλίππου. Ο Γκάλης σε ρόλο playmaker. Το shoot. 32-27, ο Γκάλης που έχει αναλάβει όλο το παιχνίδι στην επίθεση του Άρη. Του Άρη που έχει προβλήματα απέναντι στην άμυνα του ΠΑΟΚ. Jones. Κλεισμένος. Περνάει από την εσωτερική ο Κόρφας. Έξυπνη προσπάθεια από τον βραχίσωμο αλλά αποτελεσματικό playmaker του ΠΑΟΚ.
34-27. Το ίδιο σκηνικό, πάντα με τον ΠΑΟΚ να ελέγχει το ρυθμό και το σκορ. Και τον Άρη μέχρι στιγμής τουλάχιστον χωρίς την ικανότητα να αντιδράσει ουσιαστικά. Φιλίππου, 3 δευτερόλεπτα. Πρέπει να είναι ο Μισούνο. Έπεσε στην παγίδα. Μια παγίδα που με την οποία αμφιβάλλει ίσως ο Ιωαννίδης, αλλά εν πάση περιπτώσει γέγονε. 34-27. Jones, το σουτ, πάει για το rebound ο Σταυρόπουλος που υποπίπτει στο φάουλ. Είναι το τρίτο φάουλ του Σταυρόπουλου στα όχι παραπάνω από 5 λεπτά που παίζει. 5 και 25 πριν από το τέλος. 34-27 το σκορ. 3 φάουλ ο Σταυρόπουλος. Και καθώς ο ΠΑΟΚ έχει συμπληρώσει τα 8 ομαδικά έναντι των 7 του Άρη, από εδώ και πέρα όποιο φάουλ καταλογίζεται δίνει δικαίωμα στον Άρη για μία και μία. Αστοχή ο Γιαννάκης. Rebound του Κόρφα. Πρέλεβιτς. Περνάει ο Σταυρόπουλος. Rebound του Σούμποτιτς. Γιαννάκης θα επιχειρήσει σου 3 πόντων. Και τελικά γίνεται επιθετικό φάουλ αυτή τη φορά από τον Φιλίππου, καθώς όρμησε να πάρει το επιθετικό rebound στο σουτ του Γιαννάκη. Και ό,τι ίσχυε μέχρι τώρα για τον Άρη ισχύει και για τον ΠΑΟΚ. 8ο ομαδικό φάουλ του Άρη και μάλιστα τρίτο του Φιλίππου. Και μία για τον Νίκο Σταυρόπουλο, τον Λαρισαίο γκάρ του ΠΑΟΚ, που όπως προηγουμένως ο Γιαννάκης έτσι και αυτός τώρα θα αστοχίσει. 34-27, 4 και 54 πριν από το τέλος. Δυσκολεύεται ο Γκάλης και αναγκάζεται να ξαναβγεί απ' έξω. Σούμποτιτς σου 3 πόντων, αλλά έχει γίνει το φάουλ από τον Σταυρόπουλο. 4 φάουλ λοιπόν από τον Σταυρόπουλο και δικαίωμα για 3 βολές των Σούμποτιτς, που αν ευστοχίσει θα είναι σαν να είχε πετύχει το τρίποντο. Τρεις βολές λοιπόν στον Σλόμπονταν Σούμποτιτς, που έχει πετύχει μόλις 2 πόντους μέχρι τώρα, ενώ ο πρώτος σκόρερ του Άρη είναι ο Γκάλης με 12, και από την άλλη πλευρά, ενώ έγινε το 34-28, από την άλλη πλευρά ο Πρέλεβιτς έχει πετύχει 11 και ο Τζόουνς 10. 34-29, 2 στις 2 μέχρι στιγμής ο Σούμποτιτς, που στη διάρκεια του πρωταθλήματος είχε ποσοστό ευστοχίας 82% από τη γραμμή του φάουλ. Και 3 στις 3. Ένα τρίποντο διακεκομένο, έτσι όπως εξελίχθηκε η υπόθεση. Και ο Άρης που έχανε πριν από 6 λεπτά με διαφορά 13 πόντων μείωσε προηγουμένως στους 4, και τώρα ο ΠΑΟΚ προηγείται με 6 πάλι. 36-30. Γκάλης 36-32. 14 πόντοι από τον Γκάλη, που είναι πιο δραστήριος και σαφώς πιο αποτελεσματικός από όσο την Τετάρτη. Jones. Ο Jones στο μεταξύ στα τελευταία λεπτά έχει χάσει την φρεσκάδα του. Η μπάλα για τον ΠΑΟΚ από την προσπάθεια του Γκάλη. Μένουν ακόμα 3 λεπτά και 52 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το ημίχρονο. ΠΑΟΚ Άρης 36-32. Σου 3 πόντων από τον Πρέλεβιτς. Κι όμως έγινε και αυτό. Ο Κόρφας κέρδισε το rebound από τον Μισούνοφ. Μάλιστα. Και έγινε κόψιμο από τον Φιλίππου, αλλά το καταλογίζουν φάουλ οι διαιτητές.
είναι το πρώτο φάουλ, το δεύτερο φάουλ του Μιχαήλ Μισούνοφ. Ξανά η φάση. Ενώ έχει επανέλθει για του Σταυρόπουλο Μακαράς. Παραμένει το 36-32, ανεκμετάλλευτη ευκαιρία για τον Κόρφα. Αλλά βέβαια το φάουλ έγινε πάνω στο σούτ, άρα έχει στη διάθεσή του και δεύτερη ελεύθερη βολή, την οποία θα ευστοχίσει. ΠΑΟΚ Άρης 37-32. Γιαννάκης. Πάντα σε μεν του μεν ο ΠΑΟΚ με τον Μακαρά στο Σταυρόπουλο και τον Πρέλεβιτς. Έγινε η αλλαγή πάνω στον Γκάλι. Προφανώς ο πολίτης είδε τον Γκάλι δραστήριο, ενώ ο Γιαννάκης θα αστοχίσει από τη γραμμή των 6-25. Δεύτερο σουτ. Η μπάλα θα καταλήξει κατευθείαν out. Προφανώς λοιπόν ο πολίτης θεωρεί τον Πρέλεβιτς την παρούσα στιγμή ικανότερο να μαρκάρει τον Γκάλι από ότι ο Κόρφας. 20 ακόμη δευτερόλεπτα στη διάθεση του ΠΑΟΚ. Μακαράς. Jones προσπαθεί να ξεφύγει από τον Φιλίππου και ύστερα από πολλή ώρα ο Jones που είχε κολλήσει στους 10 πόντους θα πετύχει 2 παρά το μαρκάρισμα του Φιλίππου. Του Φιλίππου που έχει 3 φάουλ, ενώ 4 από την άλλη πλευρά έχει ο Σταυρόπουλος. Μισούνο, το σουτ, και είναι το 4ο φάουλ του Φιλίππου. Επιθετικό, πάντα ευάλωτο στα φάουλ ο Φιλίππου. Αναγκάζει τον Ιωαννίδη να τον αποσύρει και στη θέση του επανέρχεται ο Βίλτζερ. 4 φάουλ λοιπόν ο Φιλίππου, όσα και ο Σταυρόπουλος. Αναγκαστικά ξανακάθεται στον πάγκο. Έτσι λοιπόν ένας άλλος παίκτης θα κληθεί τώρα να μαρκάρει τον Jones, αν βέβαια ο Ιωαννίδης επιμείνει στο man to man. Γκάλης. Μένουν ακόμα 2 λεπτά και 17 δευτερόλεπτα. 39-32. Πάντα υπέρ του ΠΑΟΚ που προηγείται από την αρχή του αγώνα σταθερά. Μόνος του ο Γκάλης. Θα βρει τον τρόπο. Έχει φτάσει στους 16 πόντους ο Γκάλης, που είναι εδώ και αρκετή ώρα. Σχεδόν μόνος του κρατάει τον Άρη στο παιχνίδι. Έχει πετύχει, αν δεν κάνω λάθος, τα 4 τελευταία καλάθια. 39-34. Jones επιμένει. Δεν βρέθηκε παίκτης του ΠΑΟΚ για το rebound. Και πάλι ο Γκάλης. Rebound από τον ίδιο παίκτη. Θα κάνει το pivot, πάσα στον Σούμποτιτς. Αλλά βέβαια ο Σούμποτιτς χρεώνεται 3 δευτερόλεπτα στη ρακέτα. Μια λεπτομέρεια που κοστίζει πολύ στον Άρη σήμερα. Είναι η τρίτη φορά που παίκτης του συλλαμβάνεται 3 δευτερόλεπτα στη ρακέτα. Τα 3 δευτερόλεπτα που υπήρξαν πάντα και εξακολουθούν να είναι σημείο τριβής μεταξύ προπονητών και διαιτητών, αλλά έτσι λέει ο κανονισμός. Στο μεταξύ ο Γιώργος Μακαράς θα κάνει το σκορ 41-34. Θα συντηρήσει το προβάδισμα του ΠΑΟΚ. Γκάλης με αντίπαλο τον Πρέλεβιτς. Βίλτζερ περνάει, αλλά χρεώνεται με φάουλο Jones. «54 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος». ΠΑΟΚ Άρης 41-34. Κάτι γίνεται στη γραμματεία, κάποιες διαπραγματεύσεις μεταξύ Γιάννη Ιωαννίδη και Κώστα Ρίγα. Ο Ιωαννίδης που παίζει για 19η φορά εναντίον του ΠΑΟΚ σήμερα έχει 15 νίκες και 3 ήττες. Από την άλλη πλευρά ο Κώστας Πολίτης παίζει για 8η, έχει 3 νίκες με τον Παναθηναϊκό και 4 ήττες. 3 με τον Παναθηναϊκό και 1 την Τετάρτη με τον ΠΑΟΚ.
41-35 από τον Wiltjer, τον δεύτερο rebounder του εφετινού πρωταθλήματος. Τρίτος ήταν ο Φασούλας και οι δύο πίσω από τον Landsberger. Rebound του Μακαρά. Και είναι αξιοσημείωτο και βέβαια αποτελεί δικαίωση του Κώστα Πολίτη ότι όλο το πρώτο ημίχρονο επιμένει σε ένα χαμηλό σχήμα με τρεις περιφερειακούς παίκτες, αν και ο ίδιος έλεγε χθες ότι το μπάσκετ είναι το άθλημα των ψηλών. Αλλά βέβαια το στυλ αυτό ταιριάζει σήμερα στον ΠΑΟΚ. Φάουλ του Wiltjer, είναι το πρώτο φάουλ του Καναδού που προς το παρόν δεν έχει πρόβλημα. Και time out που ζήτησε ο Γιάννης Ιωαννίδης. Ενώ μένουν 29 δευτερόλεπτα και το σκορ είναι 41-35 υπέρ του ΠΑΟΚ. Οδηγίες του Κώστα Πολίτη, ενώ μένουν ακόμα 29 δευτερόλεπτα για να τελειώσει το παιχνίδι. Στο πρώτο ημίχρονο πάντα. Τελικά ο Πολίτης έχει εμπιστοσύνη στην ευστοχία αλλά κυρίως στην ψυχραιμία του Παναγιώτη Φασούλα. Να δούμε αν ο σέντερ του ΠΑΟΚ δικαιώσει την εμπιστοσύνη του προπονητή του. Τις βολές. Είναι δύο βολές. Μένει άλλη μία. Θα ευστοχίσει σε αυτήν ο Φασούλας. Το σκορ γίνεται 42-35. Μένουν ακόμη 27 δευτερόλεπτα. Κάτι που σημαίνει ότι ο Άρης έχει στη διάθεσή του όλο το χρόνο για να κάνει την επίθεση. Σε μεν του μένω ΠΑΟΚ με τον Πρέλεβιτς να παίζει overplay τον Γκάλι με γυρισμένη πλάτη, να μην πάρει μπάλα ο αρχηγός του Άρη. Το ίδιο και ο Μακαράς στο Σούμποτιτς. Ο Σούμποτιτς θα πάρει τώρα την μπάλα, είναι κλεισμένος ο Γκάλης. Αλλά ο Γκάλης ακριβώς στην εκπνοή του πρώτου ημιχρόνου θα ξεφύγει από τον Πρέλεβιτς και έχουμε νέο time out αυτή τη φορά και αυτή τη φορά από τον Πολίτη. Ενώ το σκορ είναι 42-37. Ο Γκάλης ακριβώς την τελευταία στιγμή ξέφυγε από τον Πρέλεβιτς. Πήρε την μπάλα στην κορυφή της ρακέτας. Και έτσι λοιπόν έγινε το 42-37. Εδώ οι θέσεις των δημοσιογράφων που παρακολουθούν το σημερινό παιχνίδι. Ένα δευτερόλεπτο ακόμη και 7 εκατοστά. Το σκορ είναι 42-37. Για τον Άρη ο σημερινός αγώνας είναι ο νούμερο 592. Έχει 429 νίκες, 162 ήττες. Από την άλλη πλευρά ο ΠΑΟΚ παίζει για 575η φορά με 328 νίκες και 2.46 ήττες. Κόρφας ψάχνει, Φασούλας θα προλάβει, πρόλαβε. Ο Άρης ξεκινάει με τον Γκάλι, τον Γιαννάκη, τον Σούμποτιτς, τον Wiltjer και τον Μισούνοφ. Είναι η πεντάδα που ξεκίνησε το παιχνίδι. Από την άλλη πλευρά επίσης ο Κώστας Πολίτης δεν αλλάζει. Πεντάδα Φασούλας, Jones, Κόρφας, Μακαράς και Πρέλεβιτς. Η μπάλα είναι όμως για τον Άρη, όπως έδειξε ο Κώστας Ρήγας. Ο Φασούλας πιάστηκε στο τζάμπολ. Από τα χέρια του Γιαννάκη λοιπόν ξεκινάει η πρώτη επίθεση του δευτέρου ημιχρόνου και ενώ ο ΠΑΟΚ προηγείται με διαφορά 5 πόντων 42-37. Πάντα με χαμηλό σχήμα ο Πολίτης με τρεις περιφερειακούς παίκτες. Wiltjer, το Ραβερσέ και μειώνει σε 42-39. Πρέλεβιτς λύνεται από τον Γιαννάκη. Jones
Κάνει τελικά το σουτ, ένα δύσκολο σουτ, επιμένει, κερδίζει το rebound. Μια εξαιρετική προσπάθεια από τον Μάικλ Τζόουνς, που θα αποδείξει ότι και στο μπάσκετ βέβαια ο επιμένων νικά. Βίλτζερ, ό,τι εντυπωσιακά ο Φασούλας, που αν δεν κάνω λάθος πρέπει να έχει κάνει 4 κοψίματα. Πιάστηκαν όμως οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Γκάλης μόνος του. Είναι δύσκολο να στοχίσει όταν βρεθεί απέναντι στο καλάθι και το σκορ γίνεται 44-41, με τον Γκάλη να είναι πάντα ο πρώτος σκόρερ με 20 πόντους. Ο ΠΑΟΚ όμως είναι εκείνος που πάντα προηγείται, δεν έχει χάσει ποτέ το προβάδισμα. 44-41, rebound του Γιαννάκη, ενώ η διαφορά, υπενθυμίζω, είχε φτάσει και στους 13 πόντους. Έκοψαν οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Η επίθεση με τον Τζον Κόρφα. Θα νικήσει τελικά το Βίλτζερ και θα πετύχει το καλάθι 46-41 από τον Κόρφα, που βέβαια θα πρέπει να πούμε ότι βλέπουμε σήμερα έναν άλλο Κόρφα από εκείνο που είδαμε την Τετάρτη, όχι επειδή έχει πετύχει 9 πόντους, αλλά είναι πιο δραστήριος, πιο ζωντανός. Ο Γκάλης το βιολί του. 22 πόντι από τον αρχηγό του Άρη, που δεν είναι υπερβολή να πούμε, ενώ ο ΠΑΟΚ σήμερα έχει πλουραλισμό και μοιράζονται οι πόντοι του. Ο Άρης στηρίζεται στην ουσία στην επιθετική ικανότητα του Γκάλη. Πρέλεβιτς, rebound του Μακαρά, πιάστηκε στον ύπνο η άμυνα του Άρη. Το σουτ με ταμπλό, έρχεται ο Φασούλας και τελικά η μπάλα είναι out. Δεν πρόλαβε ο Πρέλεβιτς. Να εδώ πάνε Πρέλεβιτς. Ο Γκάλης που αναλαμβάνει ρόλο playmaker. Ένας ρόλος που δεν είναι άγνωστος στον αρχηγό του Άρη. Με ταμπλό. Έχει κερδίσει και το φάουλ ο Γκάλης. Εδώ. Το σκορ γίνεται 46-45. Ο Άρης πλησιάζει στον 1 πόντο. Και ο Γκάλης έχει την ευκαιρία να ισοφαρίσει. Αν ευστοχίσει σε αυτή την ελεύθερη βολή, όπως πραγματικά συμβαίνει. ΠΑΟΚ εναντίον Γκάλη, 46-46. 17 λεπτά και 20 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Ίσως φαίνεται υπερβολική η φράση που χρησιμοποίησαν προηγουμένως, αλλά έχω την εντύπωση ότι εκφράζει την πραγματικότητα. Από ένα σημείο και πέρα, σχεδόν από τα μέσα του δεύτερου ημιχρόνου, του πρώτου ημιχρόνου, ο Γκάλης παίζει μόνος του εναντίον του Άρη, εναντίον του ΠΑΟΚ, και χάρη σε αυτόν ο Άρης ισοφάρισε. Να δούμε ποια θα είναι η απάντηση του ΠΑΟΚ. Τζόουνς στο pivot και έχει κερδίσει το φάουλ από τον Μισούνοφ. Ο Ιωαννίδης επιμένει να χρησιμοποιεί τον Μισούνοφ σαν σωματοφύλακα του Τζόουνς, αλλά φαίνεται ότι ήρθε η ώρα του Λιπηρίδη, που επίσης προορίζεται για τον ίδιο ρόλο, ενώ λίγο πιο δεξιά προθερμαίνεται και ο Ρωμανίδης. Για πρώτη φορά λοιπόν θα παίξει σήμερα ο Βασίλης Λιπηρίδης και πραγματικά επομίζεται το ρόλο του Μισούνοφ. Μαρκάρει, λέει, το Τζόουνς. Πρέλεβιτς, έξοχη προσπάθεια με το αριστερό χέρι και 48-46. Φάουλ από τον Πρέλεβιτς στο μεταξύ. 16 λεπτά και 48 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος του συγκλονιστικού δεύτερου τελικού των play-off, ενός αγώνα που ή θα κρίνει το πρωταθλητή, και αυτός θα είναι ο Άρης, ή θα παραπέμψει τη μάχη για την ερχόμενη Τετάρτη. Ο Γκάλης όμως κάνει βήματα. Παραλαμβάνω, ο Άρης προηγείται με 2-1 νίκες. Ο σημερινός αγώνας είναι το τελευταίο χαρτί, η μεγάλη ευκαιρία του ΠΑΟΚ να ισοφαρίσει. Δυστυχώς όμως έχουμε μια διακοπή που οφείλεται στις βομολογίες που ακούγονται
από την εξέδρα. Ο Κώστας Δρίγας προειδοποίησε ότι εφόσον επαναληφθούν θα λάβει δραστικά μέτρα. Και όταν μιλάμε για δραστικά μέτρα στο μπάσκετ εννοούμε τι άλλο από τη διακοπή του αγώνα. Κάτι που έχει συμβεί επίσης από έναν συνάδελφο του Κωνσταντίνα, τον Σταύρο Δουβή. Ο Σταύρο Δουβή πριν από 3 χρόνια διέκοψε το ίδιο παιχνίδι στο 33 επειδή τον έβρισαν. Έκλεψε ο Γκάλης, ολοκλήρωσε ο Λιπηρίδης. Περιμένει ο Κόρφας. Το jump shoot του Γκάλη αστόχησε μετά από πολλή ώρα. Φασούλα στο rebound και Κόρφας που θα περιμένει και τους υπόλοιπους. Πρέλεβιτς. Rebound του Γιαννάκη. Η assist πάσα του Γκάλη και έχει γίνει φάουλ από τον Μάικλ Τζόουνς στον Γκρέγκ Βίλτζερ. Είναι το δεύτερο φάουλ του Αμερικανού του ΠΑΟΚ. Του ΠΑΟΚ προηγείται με 48-46, αλλά είδε ξαφνικά τη διαφορά την να εξανεμίζεται. Εδώ ο Σούμποτιτς. Ο Γκρέγκ Βίλτζερ λοιπόν στη γραμμή του φάουλ. Κάνει το σκορ 48-47. Εδώ πάντα ο Βίλτζερ και 48-48 το παιχνίδι ξαναρχίζει από το 0. Ο Άρης συνεχίζει με men to men και έχει αναλάβει ο Βίλτζερ τον Φασούλα, ο Λιπηρίδης τον Τζόουνς. Rebound του Γιαννάκη. Γκάλης θα προσπαθήσει να ευνηδιάσει σου 3 πόντων στον ευνηδιασμό. Συμβαίνουν και αυτά όταν ο Γκάλης τολμάει να σουτάρει από τη γραμμή των 6-25. 48-51 περνάει για πρώτη φορά ο Άρης μπροστά με το τρίποντο που τόλμησε να σουτάρει ο Γκάλης. Νέα άστοχη επίθεση από τον ΠΑΟΚ που έχει αποδιοργανωθεί επιθετικά σε αυτά τα τελευταία λεπτά. Γκάλης στο rebound. Η σειρά μήχαν από τον αντίπαλό του. 48-53, 15 ακριβώς λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Ο Κόρφας για τον Φασούλα. Σου 3 πόντων από τον Τζον Κόρφα και έχει χρεωθεί με φάουλ πάνω στο Τζον Λιπηρίδης. Όλα αυτά συμβαίνουν 14 λεπτά και 54 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Η μπάλα πλάγια για τον ΠΑΟΚ. 48-53, Τζόουνς. Η μπάλα είναι για τον ΠΑΟΚ από την προσπάθεια του Λιπηρίδη. Ο Μακαράς θα παίξει για τον Κόρφα. Βασούλας. Κάνει το pivot, ο αρχηγός του ΠΑΟΚ έκανε όμως το λάθος. Η σειρά του Άρη με τον Γκάλη. Και έχουμε το φάουλ από τον Πρέλεβιτς. Είναι το τρίτο φάουλ του παίκτη του ΠΑΟΚ. Και γίνεται τώρα η αλλαγή. Ο Σταυρόπουλος επανέρχεται αντί του Μακαρά. Ο Πολίτης επιμένει πάντα σε αυτό το ελαφρύ σχήμα που στο πρώτο ημίχρονο βέβαια τον δικαίωσε. Σούμποτιτς θα κάνει το σου 3 πόντων. Rebound τελικά από ποιον? Από τον Γιαννάκη. Σου 3 πόντων. Αυτή τη φορά κερδίζει το rebound ο Φασούλας. Κόρφας, αλλά έχει επιστρέψει ο Άρης. Σου 3 πόντων από τον Σταυρόπουλο. Το βλέπετε να πανηγυρίζει έξαλα. Ίσως γι' αυτόν είναι η ανάκτηση της αυτοπεποίθησης του. 51-53, ο ΠΑΟΚ μειώνει στο 1 καλάθι. Γκάλης που έχει πάντα απέναντι τον Πρέλεβιτς. Από την κορυφή της ρακέτας. 51-55, ο Γκάλης φτάνει τους 30 πόντους. Και ο ΠΑΟΚ θυμάται το πρόβλημα που είχε πριν από χρόνια πάλι όταν
Ο Γκάλης ήταν ένα πονοκέφαλος για κάθε προπονητή του ΠΑΟΚ. Έτσι και σήμερα ο Γκάλης κάνει, αν όχι το καλύτερο, ίσως ένα από τα καλύτερα παιχνίδια των τελευταίων χρόνων απέναντι στον ΠΑΟΚ. Έχει πετύχει 30 πόντους μέχρι στιγμής, πάνω από τον μέσο όρο που έχει. Να εδώ ο Γκάλης, ενώ το σκορ είναι 51-55. Υπέρ του Άρη που πέρασε για πρώτη φορά μπροστά πριν από 2,5 ακριβώς λεπτά. Βίλτζερ. Σου 3 πόντων του Γιαννάκη που είναι άστοχος, έχει 1 στα 8. Πρέλεβιτς. Κρατάει την μπάλα ο Σταυρόπουλος. Περνάει, θα χάσει την ευκαιρία όμως. Εδώ ο Γιαννάκης που είναι πεσμένος κάτω από τη ρακέτα του Άρη. Και το παιχνίδι διακόπτεται για να προσφερθούν οι πρώτες βοήθειες στον αρχηγό της εθνικής ομάδας. Εδώ έχει χτυπήσει στη μέση. Παιχνίδι. Αυτό ίσως κοστίζει η χρησιμοποίηση 3 περιφερειακών παιχτών από πλευράς ΠΑΟΚ. Είναι μια αδυναμία στα rebound. Σούμποτιτς χωρίς πίεση γιατί ο Σταυρόπουλος έχει 4 φάουλ. Rebound του Φασούλα. Πρέλεβιτς για τον Jones που ύστερα από αρκετή ώρα σιωπής θα βρει το δρόμο προς το καλάθι. 53-55, το μεγάλο ντέρμπι συνεχίζεται. Ένα ντέρμπι υπάρξεως και για τις δύο ομάδες και όχι μόνο ντέρμπι τίτλου. Γιαννάκης. Ο Πρέλεβιτς είναι πάντα ο παίκτης που μαρκάρει τον Γκάλη. Γκάλης, έχει γίνει το φάουλ αυτή τη φορά από τον Jones, πρέπει να είναι το τρίτο. Είναι το τρίτο φάουλ του Αμερικανού και το πέμπτο ομαδικό του ΠΑΟΚ στο δεύτερο ημίχρονο, ενώ ο Άρης έχει 3. «53-56», 11 λεπτά και 51 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Και 53-57 με τον Γκάλη να έχει φτάσει τους 32 πόντους. Είναι βέβαια ο πρώτος σκόρερ του αγώνα, ακολουθείται από τον Jones που έχει πετύχει 16, τον Βίλτζερ και τον Πρέλεβιτς που έχουν από 13. Jones, το jump shoot, δεν υπάρχει κανείς για το rebound. Κάτι πρέπει να σκεφτεί ο Κώστας Πολίτης για να λύσει το πρόβλημα των rebound, καθώς ο Άρης υπερέχει. Γκάλης χωρίς πίεση και 53-59. Από πλευράς Άρη το παιχνίδι εξελίσσεται στη μεγάλη βραδιά του Γκάλη. Κάνει τους 34 πόντους και ενώ μένουν ακόμα 11 λεπτά. Πασούλα στο pivot, rebound του Γιαννάκη, αλλά κλέβει έξυπνα ο Κόρφας και κερδίζει το φάουλ από τον Λιπηρίδη. Για να δούμε λοιπόν τι επιφυλάσσει ακόμα ο δεύτερος τελικός των play-off, που είναι ανοιχτός. Ο Άρης έχει ένα προβάδισμα 6 πόντων, αλλά βέβαια μένουν ακόμα 11 λεπτά. Παραλίγο το λάθος, ο Jones θα προλάβει. Σταυρόπουλος, πασάρει στο Φασούλα, έρχεται εντυπωσιακά να καρφώσει και να μειώσει σε 55-59. Γιαννάκης που δείχνει το σύστημα που θα ακολουθήσει η ομάδα του εναντίον του man-to-man του ΠΑΟΚ. Σου 3 πόντων από τον Γιαννάκη. Και η μπάλα είναι για τον ΠΑΟΚ τελικά, από τον Κόρφα στον Φασούλα και τώρα ο Jones. Οργανώνει την επίθεση του ΠΑΟΚ. Περνάει στο Jones, νέο λάθος από πλευράς ΠΑΟΚ. Ο Γκάλης στον Γιαννάκη, το lay-up
εύκολη υπόθεση το καλάθι για τον Παναγιώτη Γιαννάκη. Το σκορ γίνεται 55-61. Η διαφορά στους 6 πόντους υπέρ του Άρη. Σταυρόπουλος επιμένει, αλλά ο Άρης κυριαρχεί στα rebound. Εδώ ο Γκάλης κάνει όλες τις δουλειές, οργανώνει και εκτελεί ταυτόχρονα. Σούμποτιτς κερδίζει το rebound, κόβεται από τον Φασούλα, αλλά ο κύριος Ρίγας καταλογίζει το φάουλ στον center του ΠΑΟΚ και είναι αυτό το τρίτο φάουλ του Παναγιώτη Φασούλα, ενώ μένουν 9 λεπτά και 13 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Δικαίωμα λοιπόν για 2 βολές των Σούμποτιτς. «55-62», 6 πόντια από τον Σούμποτιτς. Και 55-63 ο Άρης ανεβάζει τη διαφορά, την αυξάνει στους 8 πόντους, και ενώ ο Πολίτης αποφασίζει ότι πλέον πρέπει να αλλάξει επιλογές, και καθώς ο ΠΑΟΚ χάνει με 8 πόντους ετοιμάζει να ψηλώσει το σχήμα, αλλά τα δύσκολα συνεχίζονται, οι δύσκολες καταστάσεις συνεχίζονται για τον ΠΑΟΚ. Δέχεται τεχνική ποινή ο Παναγιώτης Φασούλας, είναι το 4ο φάουλ, είναι το 5ο φάουλ. Αποβάλλεται λοιπόν ο Παναγιώτης Φασούλας από το παιχνίδι 9 ακριβώς λεπτά πριν τελειώσει το παιχνίδι. Τον Νίκο Γκάλη. Έγινε το 55-64 και το 55-65. Έχει λοιπόν αυτή τη στιγμή ο Άρης, που θα παίξει και απ' έξω την μπάλα, διαφορά 10 πόντων. Για τον ΠΑΟΚ υπάρχει πάντα τεράστιο επιθετικό πρόβλημα, αφού μέσα σε 11 λεπτά του δεύτερου ημιχρόνου έχει πετύχει μόλις 13 πόντους, αντίθετα με τον Άρη που έχει πετύχει 28. Καλάθι 3 πόντων και μάλιστα με ταμπλό από τον Παναγιώτη Γιαννάκη, 55-68. Η διαφορά φτάνει τους 13 πόντους, όσοι ακριβώς και ο ΠΑΟΚ, ακριβώς στο ίδιο σημείο του πρώτου ημιχρόνου. Πρέλεβιτς, και έχουμε το φάουλ από τον Γιαννάκη πάνω στον παίκτη του ΠΑΟΚ. Κόρφας. Το σου 3 πόντων του Πρέλεβιτς. Προσπαθεί ο Μακαράς για το follow. Γιαννάκης κερδίζει. Πιέζεται από 2 παίκτες του ΠΑΟΚ. Και τελικά θα γίνει τζάμπολ, όπως δείχνουν οι διαιτητές, καθώς έπεσαν 4 παίκτες για την μπάλα που τελικά δεν κέρδισε κανείς. «55-68» λοιπόν το σκορ. 8 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Το τζάμπολ. Ο Σούμποτιτς πέταξε την μπάλα στον Γκάλη, που πιέζεται από τον Μακαρά, αλλά χωρίς πρόβλημα θα κάνει το σκορ 55-70. Ο Γκάλης φτάνει τους 38 πόντους. Αν πετύχει 3 πόντους ακόμη θα σπάσει 2 ρεκόρ. Ένα δικό του και ένα του Μάνθου Κατσούλη, που είναι ο παίκτης με το υψηλότερο ατομικό ρεκόρ σε αγώνες Άρη ΠΑΟΚ. Σούμποτιτς για τον Γκάλη, που πασάρει στον Γουίλτζερ. Καρφώνει ο Γουίλτζερ, κερδίζει και το φάουλ από τον Μακαρά, και έχω την εντύπωση ότι ο ΠΑΟΚ, μετά και την αποβολή του Φασούλα και καθώς βρίσκεται σε μειονεκτική θέση, δεν είναι σε θέση, τουλάχιστον μέχρι αυτή τη στιγμή, να αντιδράσει απέναντι στον Άρη. Οι επιλογές των παίκτων του ΠΑΟΚ στην επίθεση χωρίς αποτέλεσμα. Ο Άρης φεύγει στον ευθυνδιασμό.
έχει πετύχει τα 3 τελευταία καλάθια με ευνηδιασμό και έχει πάρει μια διαφορά 17 πόντων. Απειλεί τον ΠΑΟΚ ο Άρης με μεγάλη διαφορά. Επιμένει ο Λιπηρίδης, κερδίζει την μπάλα. Γιαννάκης για τον Σούμποτιτς, το jump shoot. 55-74, το παιχνίδι έχει πάρει, η διαφορά παίρνει πολύ μεγάλες διαστάσεις υπέρ του Άρη. Φτάνει στους 19 πόντους, 7 λεπτά και 12 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Εξίσου τεράστιο το επιθετικό πρόβλημα του ΠΑΟΚ, που έχει να σκοράρει νομίζω πάνω από 4 λεπτά. Εδώ ο Γιάννης Ιωαννίδης, που από ό,τι φαίνεται θα πετύχει σήμερα να οδηγήσει τον Άρη σε έναν τίτλο, αν βέβαια ο ΠΑΟΚ δεν έχει αντίρρηση. Και για να δούμε πώς μπορεί να αντιδράσει ο ΠΑΟΚ, που έκανε μια αρχή πετυχαίνοντας το πρώτο του καλάθι ύστερα από 4 τουλάχιστον λεπτά, καλάθι 3 πόντων από τον Jones, και το σκορ γίνεται 58-74. Στο διάστημα αυτό των 4 λεπτών ο Άρης πέτυχε ένα εντυπωσιακό σερί 16-0, ενώ τώρα ευστοχεί σε καλάθι 3 πόντων ο Σούμποτιτς και το σκορ γίνεται 58-77, πάλι διαφορά στους 19 πόντους. Μέλης 60-77. Εδώ ο Μπιλ Μέλης πέτυχε το πρώτο του καλάθι. 6 λεπτά ακόμα. Γκάλης με αντίπαλο τον Κόρφα. Το σούτ από την κορυφή της ρακέτας. Ο Γκάλης φτάνει τους 40 πόντους. Ισοφαρίζει το δικό του ρεκόρ των 40 πόντων εναντίον του ΠΑΟΚ από τον περσινό τελικό των play-off που έληξε με 185 υπέρ του Άρη. Ανταποδίδει όμως ο Σταυρόπουλος και το σκορ γίνεται 63-79, 5 λεπτά και 40 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος. Γιαννάκης. Βλέπει ο Κόρπας, αλλά δεν θα συγκρατήσει την μπάλα. Έτσι λοιπόν είναι πάλι η σειρά του Άρη, που έχει στη διάθεσή του 14 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση. Ζητώ συγγνώμη, 30 δευτερόλεπτα για να εκδηλώσει επίθεση. Ο Άρης είναι εκείνος που δεν βιάζεται, καθώς έχει μια διαφορά 16 πόντων. Πιέζει ο Κόρφας τον Γκάλι. Και 5 δευτερόλεπτα. Καθυστέρησε ο Γκάλης, η μπάλα στον ΠΑΟΚ. Σταυρόπουλος. Φάουλ από τον Λιπηρίδη. 5 λεπτά και 3 δευτερόλεπτα ακόμα. 63-79 το σκορ. Time out. Εδώ η φάση στην οποία καταλογίστηκε το φάουλ του Λιπηρίδη πάνω στον Σταυρόπουλο. Θα ακούσουμε τις οδηγίες του πολίτη. Βέβαια για τον ΠΑΟΚ που βρίσκεται αυτή τη στιγμή 16 πόντους κάτω, δεν υπάρχει άλλη επιλογή παρά το pressing σε όλο το γήπεδο, όπως έδωσε εντολή ο πολίτης. ...64-79, αλλά ο ΠΑΟΚ είναι ακόμη πολύ μακριά. Απέχει 15 πόντους από τον Άρη. 14 τώρα. 65-79 και ο Δημήτρης Δόντσιος που πέρασε στο παιχνίδι δεν αντί του Σταυρόπουλου αναλαμβάνει το ρόλο να μαρκάρει τον Γκάλι, αφού ο ΠΑΟΚ πρεσάρει σε όλο το γήπεδο. Ο Κόρφας είναι στο Γιαννάκη, ο Δόντσιος στον Γκάλι
Ο Τζόουν στο Λιπηρίδη, ο Πρέλεβιτς στο Σούμποτιτς και ο Μέλης στο Φασούλα. Γιαννάκης. Περνάει, πασάρει στον Σούμποτιτς. Ο Γκάλης υπό το σκριν του Λιπηρίδη και έχει γίνει φάουλ από τον Βίλτζερ και μάλιστα είναι το δεύτερο. Άρα λοιπόν δεν υπάρχει πρόβλημα για τον σέντερ του Άρη, τον οποίο πάντως αντικαθιστά το Μισούνοφ που επανέρχεται. 65-81. Ντόντσιος πασάρει στον Κόρφα, έχει απέναντι τον Μισούνοφ. Θα πετύχει το καλάθι ο Κόρφας. 67-81, η διαφορά στους 14 πόντους. Ενώ η μεγαλύτερη διαφορά που είχε αποκτήσει ο Άρης ήταν της τάξης των 19. Double team από Πρέλεβιτς Κόρφα και φάουλ από τον Πρέλεβιτς τον Λιπηρίδη. Είναι το τέταρτο και ο Άρης έχει δικαίωμα να εκτελέσει ελεύθερες βολές. Ο Γκάλης όμως πολύ γρήγορα προειδοποίησε τους διαιτητές ότι η μπάλα θα παιχθεί από τα πλάγια και βέβαια και ο Ιωαννίδης χρειάζεται ακόμη έναν κλασικό γκάρ για να κρατήσει την μπάλα, όπως ο Πολίτης έβαλε το Δόντσιο για να πιέσει. Έτσι και τώρα θα μπει ο Δοξάκης 3 λεπτά και 46 δευτερόλεπτα πριν από το τέλος αντί του Σούμποτιτς. Γκάλης με αντίπαλο το Δόντσιο, πασάρει στο Δοξάκη. Γιαννάκης. Ο Άρης έχει ακόμη στη διάθεσή του 14 δευτερόλεπτα. Δοξάκης. Μισούνοφ έξω από τη ρακέτα. Τώρα ο Δοξάκης θα πασάρει στον Λιπηρίδη, αυτό στον Μισούνοφ. Χάνεται η μπάλα. Jones θα σουτάρει για 3 πόντους. Rebound του Μισούνοφ. Από τον Γιαννάκη στον Γκάλι, 2 εναντίον 1. Το jump shoot του Γκάλι. Κερδίζει το rebound ο Ντόντσιος. Μένουν ακόμα 2 λεπτά και 59 δευτερόλεπτα. Ο Πρέλεβιτς θα προτιμήσει το σουτ 2 πόντων. Θα κοπεί από τον Μισούνοφ. Ωστόσο έχει κερδίσει το φάουλ. 2 επιθέσεις χωρίς αποτέλεσμα από τον Άρη, αλλά και ο ΠΑΟΚ δεν το εκμεταλλεύτηκε. Έτσι λοιπόν η διαφορά παραμένει στους 14 πόντους. ...68-81... και 69-81. Η διαφορά από τους 19 πόντους έχει μειωθεί στους 12, ενώ μένουν 2 λεπτά και 55 δευτερόλεπτα. Λιπηρίδης για τον Γκάλι. Δοξάκης υπό την πίεση του Κόρφα και τώρα του Δόντσιου. Ελευθερώνεται ο Γκάλης, πασάρει στον Μισούνοφ και ο Μισούνοφ κάνει το σκορ 69-83. Κόρφας απαντάει και μειώνει σε 71-83, πάντα στις 12 πόντους διαφορά. Δοξάκης. Ο Άρης γυρίζει την μπάλα, ο ΠΑΟΚ προσπαθεί να κλέψει για να φύγει γρήγορα στην επίθεση, να παίξει το τελευταίο του χαρτί που πάντως δεν είναι και πολύ ισχυρό. Καθώς μάλιστα τώρα ο Γκάλης πετυχαίνει ένα καλάθι περίπου ιστορικό. Κάνει το σκορ 71-85, ενώ μειώνει ο Κόρφας σε 73-85. Ο Κόρφας πήγε 15 πόντους. Πριν από λίγο ο Γκάλης έγινε ο παίκτης με το ρεκόρ πόντων σε αγώνες Άρη ΠΑΟΚ. Είχε ο ίδιος 40 και ο Μάνθος Κατσούλης, αντίπαλος επί 8 χρόνια και συμπαίκτης από εφέτος, είχε 41. Γκάλης ελύσσεται. Πιέζεται πάντα από το Δόντσιο που δεν αποφεύγει το φάουλ. Μένουν ακόμα 1 λεπτό και 33 δευτερόλεπτα.
73-85 το σκορ, 1 λεπτό και 33 δευτερόλεπτα. Και ενώ βλέπουμε εδώ τους φιλάθλους του Άρη να πανηγυρίζουν. Και εδώ οι παίκτες του ΠΑΟΚ. Εδώ βλέπουμε μεταξύ άλλων τελευταίο από αριστερά τον Μάνθο Κατσούλη. Έχω την εντύπωση ότι οι παράγοντες του Άρη πριν από λίγο τουλάχιστον προσπάθησαν να πείσουν τον Μάνθο Κατσούλη να μπει στο παιχνίδι και να παίξει σε αυτά τα 90 δευτερόλεπτα που απομένουν. Ίσως ο Κατσούλης δεν θέλει. Ας μην ξεχνάμε ότι θα του είναι πολύ δύσκολο, ας έχουν υπόψη μας, θα του είναι πολύ δύσκολο να παίξει εναντίον της ομάδας της οποίας ήταν ο φυσικός ηγέτης, η Σημαία, επί 12 χρόνια. Αλλά βέβαια οι καιροί άλλαξαν από τον ΠΑΟΚ τώρα στον Άρη, με τον οποίο πάντως θα κερδίσει το πρώτο πρωτάθλημα στην καριέρα του, αν δεν αλλάξει τίποτα στο 1 λεπτό και στα 25 δευτερόλεπτα που μένουν. Ο Γκάλης πασάρει στον Ιππηρίδη. Πιέζει ο Δόντσιος και κάνει το δεύτερο φάουλ πάνω στον αρχηγό του Άρη. Και βέβαια δεν αλλάζει συνταγή ο Άρης. Μετά από κάθε φάουλ που κερδίζει η ομάδα του, ο Γκάλης δείχνει στους διαιτητές ότι η μπάλα θα παιχτεί απ' έξω. Να εξαντλήσει και την τελευταία πιθανότητα κινδύνου από τον ΠΑΟΚ. 73-85, τελευταίο λεπτό του τελικού του 26ου εθνικού πρωταθλήματος της Α1. Όλα δείχνουν ενώ γίνεται το φάουλ από τον Σταυρόπουλο στον Μέλης, και ο Σταυρόπουλος θα γίνει ο δεύτερος παίκτης που θα φύγει με 5 φάουλ. Έχουν ακόμα 38 δευτερόλεπτα για το τέλος. Εδώ Γιάννης Ιωαννίδης, που απόψε, κερδίζοντας αυτό το τίτλο με τον Άρη, ισοφαρίζει το ρεκόρ ενός άλλου μεγάλου προπονητή στην ιστορία του ελληνικού μπάσκετ, του Κώστα Μουρούζη, που επίσης κέρδισε 7 πρωταθλήματα στις δεκαετίες του 60 και του 70, 6 με τον Παναθηναϊκό και 1 με τον Ολυμπιακό. Μισούνοφ κάνει το πάσιμο, rebound του Μακαρά. Δόντσιος αποφασίζει να κάνει τη διείσδυση, θα πετύχει το πρώτο του καλάθι στον αγώνα ο νεαρός playmaker. 75-85, ο Γκάλης θα ανταποδώσει, κάνει το σκορ 75-87, ο Γκάλης που φτάνει τους 44 πόντους, και ενώ μένουν 4 δευτερόλεπτα οι παίκτες του Άρη, τουλάχιστον οι δύο από αυτούς δεν παίζουν αλλά πανηγυρίζουν. Στο σημείο λοιπόν αυτό τελειώνει ο τελικός, που βρίσκει τον Άρη πρωταθλητή για 7η φορά στην ιστορία του επί Α εθνικής και για 5η συνεχόμενη. Πρωταθλητή κάνει το 3-1, είχε νικήσει στο δεύτερο γύρο με 88-87, την περασμένη Τετάρτη με 81, 89-84 και σήμερα με 87-75 αναδεικνύεται πρωταθλητής για 7η φορά. Ήταν πρωταθλητής το 79, το 83, το 85, το 86, το 87, το 88 και απόψε το 89. Αυτά ελπίζουμε προς το παρόν. Θα γυρίσουμε για λίγο στα στούντιο της Αγίας Παρασκευής και ίσως επιστρέψουμε για κάποιο ρεπορτάζ.